Σήμερα είναι Σάββατο, είχα κάποιες δουλειές εδώ στο κέντρο και είμαι στην πλατεία Καρίτσι. Αγίου Γεωργίου Καρίκη λέγεται, να η εκκλησία πίσω μου. Έτσι. Κάτι παθαίνουμε όταν ερχόμαστε στην Αθήνα, είναι απίστευτη, είναι πανέμορφη, είναι γεμάτη ιστορία βέβαια. Θέλω να δείτε κάτι τώρα που θα σας δείξω. Αυτό εδώ είναι το κτίριο του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός, καλά λέω. Έτσι, το οποίο λειτουργεί μέχρι σήμερα, είναι Μέγαρον Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός. Να το δούμε και από κοντά. Αυτό είναι. Η είδηση τώρα ποια είναι, γιατί λέω ότι είναι ιστορικό. Στο Μέγαρο αυτό λοιπόν, πλατείο Αγίου Γεωργίου Καρίκη, βλέπετε εδώ πάνω. Το τέμενος τούτο των μουσών, ο ναζί κατακτητής μετέβαλε εις στρατοδικείων, ο Φιλολογικός Σύλλογος Παρνασσών εις μνήμη των καταδικαστέντων Ελλήνων. Το εξαιρετικό τώρα εδώ πέρα, το πολύ ωραίο, που θα σας αρέσει και γι' αυτό ακριβώς θα σας το δείξω, είναι ότι σε αυτή εδώ την πόρτα μπαίνεις μέσα και τι λέει εδώ? Follow the path λέει and escape to open air. Athens Retreat, Coffee and Brunch. Και πηγαίνουμε εδώ πέρα. Δεν έχω ξανάρθει. Είναι όμορφο. Είναι πολύ όμορφο, παιδιά. Απίστευτο. Και βρίσκεσαι σε ένα απίστευτο μέρος για να πιεις καφέ. Γεια σας. Καφέ μπορώ να έχω παρακαλώ? Βεβαίως. Για εδώ θα ήθελα να καθίσω. Τέλειο είναι. Άψω. Ο καφές ήρθε και είναι μία χαρά, δεν έχω, είναι από τους καλύτερους. Όπως έλεγα λοιπόν, για άλλο πράγμα ήρθα και ξαφνικά ανακάλυψα αυτό εδώ το μέρος που μπορείτε να απολαύσετε καφέ, να πιείτε. Μην πίνετε στα ίδια και στα ίδια συνέχεια, πιείτε και κάπου που δεν έχετε πιει μέχρι τώρα. Είναι ένα εκπληκτικό, ένα πάρα πολύ συμπαθητικό μέρος το οποίο δεν ήξερα καν ότι υπήρχε. Πρέπει να σας πω ότι έχω περάσει από εδώ άπειρες φορές απ' έξω. Και δεν είχα ιδέα ότι τι υπάρχει εδώ μέσα. Μην την πατήσετε σαν και εμένα την άλλη φορά. Εδώ καφεδάκι προτείνεται.